πώς αφήνεις. Έλα το κρατάμε κι εμείς. Άστο, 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 άστο. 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 Άψε. Έλα εδώ μπροστά, έλα μπροστά, μπροστά. Φύγε Δημήτρη από την παλικάρι. Όπα. Φύγε από την παλικάρι, φύγε. Έλα μπροστά, έλα. Πάνε πίσω αριστερά όλο. Όπα. Δεν μην φύγεις κάποιο και από εκεί. Κατέβα, ναι, καλά λέει το παλικάρι. Όπα, καλά είσαι, άφηνε. Άτυχο μέρος. Μάθετε. Όπα, να το βγάλει κιόλας. Καλός ο εργάτης. Μάθετε. Φύγε από την Όπα. γιατί Μάζευε. κλιματικός είναι αυτό.